Πριν πάμε στα περήφανα Ενίκο, θέλω να μου πείτε, πρόεδρε, τη γνώμη σας για το πόλο που παίζετε, το Final Four της Μάλτας, τη διοργάνωση, τι προτάσεις έχουν γίνει, ποια είναι τα βήματα που πρόκειται να γίνουν. Καταρχήν η διοργάνωση ήταν καταπληκτική. Και το λέω αυτό το πράγμα γιατί η Μάλτα δεν είναι από τις χώρες οι οποίες έχουν παράδοση στις διοργανώσεις τέτοιου είδους, αλλά νομίζω ότι οι άνθρωποι τα πήγανε καταπληκτικά και τους αξίζουν συγχαρητήρια. Εγώ είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος γιατί οι Έλληνες οι οποίοι, κάποιος Έλληνας θα το σήκωνε το πόλο. Το σήκωσε στο ίδιο Αργυρόπουλος. Συγχαρητήρια όμως όλα τα παιδιά γιατί ήταν καταπληκτικοί και δείξαμε ότι το ελληνικό πόλο δικαίως βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Δεν είναι τυχαίο ότι όλες οι ομάδες είχαν Έλληνες παίκτες. Η μόνη χώρα που είχε Έλληνες παίκτες. Σε μια σπάνια συγκυρία που δεν έχει ξανασυμβεί. Ακριβώς. Το πόλο βλέπουμε ότι αλλάζει, πηγαίνει περισσότερο προς τη δύναμη. Αρέσει στον κόσμο αυτό. Προφανώς και πρέπει να υπάρχουν κανόνες. Προφανώς και πρέπει να ακολουθήσουμε όλοι μας τους κανόνες. Έχω την εντύπωση ότι ο κόσμος ευχαριστήθηκε τα παιχνίδια. Είχαμε δύο ημιτελικούς οι οποίοι κριθήκαν στα πέναλτι. Είχαμε έναν μικρό τελικό όπου ο Ολυμπιακός απέδειξε το πόσο καλή ομάδα είναι και το δικαίως βρίσκεται εκεί. Κατά τη γνώμη μου δεν έπρεπε να είναι στον τελικό, αλλά δεν έχει σημασία αυτή τη στιγμή αυτό. Και βέβαια το outsider του τελικού επικράτησε, που έδειξε ότι πλέον οι ομάδες είναι πάρα πολύ κοντά και η καλή ή κακή μέρα ενδεχομένως να κρίνει τον νικητή. Το πόλο αναπτύσσεται στην Ευρώπη. Όλο και περισσότερες χώρες και περισσότερα κλαμπ ασχολούνται και μετέχουν σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Και σαν Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία, επιτρέψτε μου να πω, αυτή ήταν από την πρώτη στιγμή η πρόθεσή μας να υπάρχουν πολλές ομάδες από όλες τις χώρες και καλές ομάδες. Όπως και στο αντρικό, έτσι θα γίνει και στο γυναικείο, ελπίζουμε, και θα κάνουμε και κάποιες κινήσεις ως Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία ώστε να δώσουμε λίγο τόνωση και στο γυναικείο πόλο. Υπάρχουν σε αγωνιστικό κομμάτι κάποιοι κανόνες που θα εστιάσετε να αλλάξετε τον επόμενο Ολυμπιακό κύκλο? Όχι πολλά πράγματα. Προσωπικά δεν είμαι υπέρ των πολλών αλλαγών. Θεωρώ ότι όσο λιγότερες αλλαγές κάνουμε, τόσο περισσότερο ο κόσμος μαθαίνει το σπορ. Το ίδιο γίνεται και με τους διαιτητές και με τους προπονητές και με τους αθλητές. Θέλουμε να κρατήσουμε μια ταυτότητα και νομίζω ότι οι πολλές αλλαγές δεν είναι αυτό το οποίο ευνοεί το σπορ. Θα τα συζητήσουμε όμως εν καιρό, θα έχουμε τη δυνατότητα αυτή μετά το Παρίσι και θα προχωρήσουμε για τον καλύτερο του αθλήματος. Είστε, ας πούμε, χαριτολογώντας υπόλογος ότι έχετε πει σε ανύποπτο σημείο που δεν είναι ανύποπτο, είναι ύστερα από μια θεωρητική αποτυχία ότι η Εθνική θα είναι έτοιμη εκεί που πρέπει. Εδώ πέρα έχουμε μαζευτεί πάνω από μια ντουζίνα διεθνείς για την κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση. Αλλά το μεγάλο ραντεβού προφανώς το έχετε ζήσει και εσείς, το πετσίσες ως παίκτης. Δεν είναι αυτό. Είναι το Παρίσι. Ακριβώς. Και περί αυτού πρόκειται. Έχει γίνει πολύ ανταγωνιστικό το άθλημα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Στη Φουκουόκα, στο προηγούμενο παγκόσμιο πρωτάθλημα, έχει το τελευταίο στο Κατάρ. Όταν ήμασταν φιναλίστ. Ναι. Η ένατη ομάδα πήρε το επόμενο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Που σημαίνει ότι έχει ανεβεί πάρα πολύ το επίπεδο των ομάδων. Το ίδιο έγινε και στο γυναικείο, όπου η πέμπτη ομάδα στο προηγούμενο παγκόσμιο πτώμενη στο μπροστά κέρδισε το παγκόσμιο στην Δόχα, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η καλή ή κακή μέρα ομάδος ή αθλητών θα κρίνουν τα αποτελέσματα και θα κρίνουν τα μετάλλια. Εμείς θα κάνουμε τη δουλειά μας. Το πρόγραμμά μας θα ακολουθούμε, οι Έλληνες αθλητές είναι εδώ, θα ξεκουραστούν λίγο και από εκεί και πέρα θα ξεκινήσει ο τελευταίος κύκλος προετοιμασίας μέχρι να πάμε 24 του μηνός στην πόλη του Φωτός για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Νομίζω ότι τα παιδιά έχουν συνειδητοποιήσει, είναι έμπειροι, γνωρίζουν, έχουν συνειδητοποιήσει
τις ανάγκες, τις δυνατότητες τους. Από εκεί και πέρα δεν φτάνει μόνο να κάνεις αυτό που μπορείς, θέλεις να έχεις και λίγο τύχη. Αν έχουμε λίγο τύχη, νομίζω ότι θα είμαστε εντάξει. Και μια τελευταία κουβέντα για τα κορίτσια, τα οποία έσπασαν μια κατάρα, δάκρυα παντού στο ευρωπαϊκό, ευχαρίστηση, μετά λίγος πόνος γιατί έτσι είναι το άθλημα, έτσι είναι ο αθλητισμός. Τι βλέπετε για τα κορίτσια, ποιο είναι το ενστικτό σας, πέρα από... Νομίζω ότι και τα κορίτσια έχουν καταλάβει ότι πρέπει να προσπαθήσουν πολύ. Το ένα κομμάτι της πορείας, δηλαδή η πρόκληση, επετεύχθη και μάλιστα επετεύχθη με ωραίο τρόπο και πανηγυρικό. Από εκεί και πέρα όμως έχουν συνειδητοποιήσει, θεωρώ, τεχνική ηγεσία και αθλητές, ότι πρέπει να κάνουν μεγάλη προσπάθεια σε αυτό το τελευταίο κρίσιμο κομμάτι. Το σχέδιο προετοιμασίας προφανώς κυλιέται εδώ και πάρα πολύ καιρό, για να μπορέσουμε να φτάσουμε να είμαστε απαιτητικοί, αν μου επιτρέπετε η λέξη, στην μεγάλη διοργάνωση των Ολυμπιακών Αγώνων. Και εκεί τα πράγματα δεν είναι εύκολα, είναι πολύ ανταγωνιστικό. Θα είναι, πιστεύω, το τουρνουά, αλλά και εμείς είμαστε καλοί. Και εμείς έχουμε καλές αθλήτριες, οι οποίοι μπορούν να τα απεξέλθουν στις συνθήκες ενός δύσκολου παιχνιδιού και θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Είμαι σίγουρος και για την εθνική ομάδα Πόλο ότι θα είναι μέσα στις προσδοκίες μας. Εύχομαι καλή συνέχεια στον ελληνικό υγρό στίβο και να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.